Λοιπόν, για να ξεκαθαρίσουμε τελείως το θέμα με τα ρουλεμάν. Υπάρχουν διάφορα βιντεάκια στο ίντερνετ που δείχνουν κάτι που γυρίζει υπερβολικά ελεύθερα, μια πεταλιέρα, μια ρόδα ή μια κασέτα, υποστηρίζοντας ότι τα ρουλεμάν είναι πολύ γαμάτα. Λοιπόν, ας κάνουμε ένα μικρό πείραμα. Βλέπουμε και το ποδήλατο, το οποίο μπορεί να είναι φτηνότερο από μια τέτοια πάρα πολύ καλή μεσαία τριβή. Η συγκεκριμένη βέβαια μεσαία τριβή κάνει το πολύ 5 ευρώ. Οπότε ίσως πρέπει να καταλάβουμε ότι τα ρουλεμάν πρέπει να τα εξετάζουμε υπό φορτίο και όχι ελεύθερα. Δεν έχει νόημα. Καλή συνέχεια.